Παρευρίσκομαι εδώ σε μια προγραμματισμένη επίσκεψη στο περιφερειακό υποκατάστημα του ΙΚΑ στη Κοζάνη, προκειμένου να μιλήσουμε μαζί με το προσωπικό και με την υπηρεσιακή του ιεραρχία, με στόχο να βελτιώσουμε και τις λειτουργίες μας και την αποδοτικότητά μας σε μια δύσκολη περίοδο βέβαια για τους ασφαλισμένους και την οικονομία. Ωστόσο όμως ως ΙΚΑ κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν προκειμένου να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις των ασφαλισμένων αλλά και των επιχειρήσεων. Εκτιμώ ότι σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα δεδομένου ότι θέλω να σας κάνω γνωστό ότι κατετέθη στη Βουλή των Ελλήνων η νομοθετική διάταξη που αφορά τη ρύθμιση των ληξιπρόθεσμων οφειλών σε 72 δόσεις, κάτι το οποίο λέγονταν αρκετούς μήνες πριν. Η ρύθμιση αυτή αφορά οφειλές που είναι ως το 1 εκατομμύριο ευρώ. Αυτές ρυθμίζονται σε 72 δόσεις και για οφειλές μέχρι 15.000 ευρώ σε 100 δόσεις. Πιστεύω ότι δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για να λύσουν αρκετοί οφειλέτες που έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές, να λιάνουν το πρόβλημά τους με την ένταξή τους στη ρύθμιση αυτή. Νομίζω ότι η έλλειψη προσωπικού το ΙΚΑ γενικότερα έχει, αλλά θεωρώ όμως ότι το πρόβλημα αυτό εντοπίζεται σε μεγαλύτερο βαθμό στο λεκανοπέδιο και όχι στην περιφέρεια. Έτσι, το υποκατάστημα, το περιφερειακό υποκατάστημα της Κοζάνης έχει σχετικά ανεκτή στελέχωση. Έτσι, δεν παρουσιάζονται υπέρμετρα σε λήψεις και αυτό είναι θετικό. Άρα λοιπόν το κρίσιμο ζήτημα είναι να ανεβάσουμε την απόδοσή μας, να λιάνουμε προβλήματα τα οποία υπάρχουν, προκειμένου να έχουμε καλύτερη απόδοση των υπηρεσιών που οφείλουμε προς τους ασφαλισμένους και τις επιχειρήσεις.